Είτε με έχετε μάθει τόσο καιρό. Ποιος θα μας απαντήσει για όλα αυτά, τα ωραία, τα καλά? Η Ναταλή Βέλτσι, η κυρία που εναποθέτει την ψυχή μας. Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Γεια σας. Είστε πάρα πολύ όμορφοι σήμερα. Να είστε καλά. Καλά, δεν βλέπω κάτι το διαφορετικό γιατί είστε μονίμως όμορφοι. Αλλά πέρα από αυτό, γιατί έκανα αυτή την εισαγωγή? Διαφορετικότητα. Χαίρομαι πάρα πολύ τουλάχιστον που έχουμε φτάσει το 2024 και τουλάχιστον η έννοια της διαφορετικότητας, αν μη τι άλλο, μπορεί να ψελιστεί. Έτσι. Πώς μπορούμε να γαλουχίσουμε τα παιδιά μας όσον αφορά αυτό το φλέγον ζήτημα? Δηλαδή το ότι να μπορούν τα παιδιά να αγκαλιάσουν και να αφουγκραστούν έτσι επικοδομητικά ένα άλλο παιδί το οποίο μπορεί να είναι διαφορετικό από τουλάχιστον την πλειονότητα του κοινωνικού συνόλου. Νομίζω απαραίτητη προϋπόθεση, Τάσου, για να σεβαστεί το παιδί μας τη διαφορετικότητα είναι να τη σεβόμαστε πραγματικά κι εμείς. Αν δύο γονείς σέβονται πραγματικά το διαφορετικό και δεν πουλάνε ένα σκάρτο προϊόν στο παιδί τους και τίποτα να μην πούμε, το παιδί θα τη σεβαστεί. Γιατί το παιδί παρατηρεί και μαθαίνει από εμάς, μας μιμείται. Ας πούμε όμως ότι υπάρχει μια μέση κατάσταση και εμείς θέλουμε να την περάσουμε στο παιδί μας. Πρέπει στην ουσία να κάνουμε μια συζήτηση με το παιδί ότι περί σεβασμού όλων των ανθρώπων, ότι το διαφορετικό δεν είναι κατώτερο από εμάς ή ανώτερο από εμάς, ότι δεν είμαστε καλύτεροι, ότι τελικά όλοι οι άνθρωποι διαφέρουμε. Εγώ θα λέω πάντα αυτό. Σε κάποιον η διαφορετικότητα φαίνεται, είναι φανερή, δηλαδή κάποιος φαινομενικά είναι διαφορετικός και κάποιος μπορεί να είναι ουσιαστικά διαφορετικός. Με τον ένα τον άλλο τρόπο, αν μιλάμε για ελάττωμα, έχουμε όλοι ελαττώματα, σε κάποιους φαίνονται, σε κάποιους όχι. Αν μιλάμε απλά για διαφορετικότητα, δεν σημαίνει ότι είναι κάποιον κατώτερο ή κάποιο παιδάκι ή κάποιος άνθρωπος κατώτερος από εμάς. Κάποιοι άνθρωποι είμαστε πιο τυχεροί. Εγώ αυτό θα έλεγα σε ένα παιδί. Το ότι εσύ είσαι πιο τυχερός μέχρι εδώ και μπορεί να μην έχεις μια δυσμορφία, δεν σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Είναι θέμα τύχης. Και ότι θα μπορεί να διαφέρεις αύριο μεθαύριο, να σου συμβεί κάτι. Οπότε πρέπει να έχουμε σεβασμό για τους ανθρώπους. Αλλά πάλι θα σου πω, αν σέβονται οι γονείς τους άλλους ανθρώπους, δεν χρειάζεται να πούν τίποτα. Ας πούμε όμως ότι το παιδί έχει επηρεαστεί από άλλα παιδιά. Ναι. Και καταλάβαμε ότι. Μ' αρέσει που κάνω μόνο μια ερώτηση. Όχι, γιατί αυτό έχουμε αρχίσει πλέον να συνεννοούμαστε και κατάλαβες τι πήγα να ρωτήσω. Ωραία. Ναι. Ας πούμε ότι. Γιατί ξέρεις, καμιά φορά επηρεάζονται τα παιδιά από τους φίλους, από τις συναναστροφές τους και πούμε ότι το παιδί μας κοροϊδέψει ή δεν σέβεται ένα άλλο παιδί που μπορεί να διαφέρει. Εκεί πρέπει να το επιπλήξουμε πραγματικά, δηλαδή όπως έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, να το κάνουμε να νιώσει άσχημα για το ότι τόλμησε να σκεφτεί ότι είναι καλύτερος από ένα άλλο παιδί, ανώτερος. Πολλές φορές δεν πρέπει να φοβόμαστε να στεναχωρήσουμε το παιδί μας, να έχει συνέπεια σε αυτό που έκανε, να του δώσουμε μια συνέπεια για να αλλάξει, για να ντραπεί. Να του προκαλέσουμε ίσως και την ντροπή για αυτό που έκανε, για να επανέλθει σε έναν όριμο τρόπο σκέψης, όριμο για την ηλικία του. Πολλές φορές είναι τη ρήμη του λόγου και οι μεγάλοι άνθρωποι, ακόμα και αυτοί οι οποίοι χαρακτηρίζονται για το σεβασμό που έχουν απέναντι στους άλλους ανθρώπους, μπορεί να δώσουν χαρακτηρισμούς. Ή μπορεί να. Εν τη ρήμη του λόγου. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ή και για να γίνουν αποδεκτοί στο σύνολο. Ή και για να γίνουν αποδεκτοί σε ένα μερικό κοινωνικό σύνολο της δεδομένης εκείνης στιγμής. Πιστεύεις ότι ακόμα και αυτό πρέπει να το αποφεύγουν οι γονείς έτσι όπως το ανέφερα, ή πρέπει, Ναι, γιατί ή γινόμαστε πολύ υπερβολικοί? Κάνω το δικηγόρο του διαβόλου τώρα. Υπερβολικοί γινόμαστε όταν φοβόμαστε τις λέξεις, αλλά το ύφος και το γέλιο μπορεί να βγάλω εις βάρος κάποιου ανθρώπου, δεν είναι υπερβολή, κατά βάθος είναι ρατσισμός στη διαφορετικότητα. Οπότε οτιδήποτε θίγει ή προσβάλλει έναν άνθρωπο και εγώ το κάνω εις βάρος, του βγάζω γέλιο ή ξέρω εγώ, διασκεδάζω, τότε είμαι ρατσιστής ή κακοποιητής. Μακάρι να φτάσουμε κάποια στιγμή στο σημείο να εξαλειφθεί όλο αυτό το φαινόμενο, γιατί τα παιδιά νομίζω ότι γεννιούνται αθώα. Γεννιούνται αθώα και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο, νομίζω. Εγώ είμαι αισιόδοξη. Χαίρομαι πάρα πολύ. Με αυτήν την αισιοδοξία λοιπόν θα κλείσουμε για σήμερα. Είστε επανειδέν, κυρία Βέλτσι.